Σας καλωσορίζω, τελευταία μέρα της εβδομάδας για μας εδώ, καθώς το τριήμερο θα ισχύσει και για μας. Θα πάμε κι εμείς έτσι μία μικρή εκδρομή και πολύ μας ευχαριστεί αυτό. Πριν κλείσουμε όμως τον κύκλο αυτής της εβδομάδας, θα συνεχίσουμε καλλιτεχνικά, θα συνεχίσουμε με μουσική. Συγκεκριμένα σήμερα έχουμε κοντά μας δύο καλλιτέχνες, δύο μουσικούς από το χώρο της νεότερης κριτικής μουσικής. Έχουμε κοντά μας τους Αντάμα, οι οποίοι αύριο το βράδυ, ανήμερα του 15 Αύγουστου, στις 9 το βράδυ θα βρίσκονται στο Τζίτζικα. Είναι κοντά μας λοιπόν η Ειρήνη Ιδερέμπεϊ και ο Κάρολος ο Κουκλάκης, τους οποίους καλωσορίζω με αγάπη και θερμά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Σε ευχαριστούμε. Καλώς ορίσατε. Καλώς βρεθήκαμε και πάντα με καλό να σμίγουμε. Και πάντα με καλό να σμίγουμε. Και οι δύο με κριτικές ρίζες. Και οι δύο. Κριτικές καταβολές. Γεννημένοι και μεγαλωμένοι στην Αθήνα, όπως λέγαμε και πριν, αλλά με μεγάλη λύσα για το νησί μας και οτιδήποτε προέρχεται από αυτό. Πώς προέκυψε η συνάντησή σας, πώς ξεκίνησε όλο αυτό για σας? Για μένα η γνωριμία με την παραδοσιακή μουσική στον τομέα των οργάνων, έτσι, διότι η γνωριμία με την κριτική μουσική αρχίζει από τα πολύ μικρά μου χρόνια. Μεγάλωσα με κριτικές φωνές, έτσι, με τη φωνή του Νίκου του Ξυλούρη βεβαίως, που άκουγαν πολύ οι δικοί μου. Και έπειτα όταν πήγα στο μουσικό γυμνάσιο στην Παλίνη, που ιδρύθηκε τότε, είχα τη μεγάλη τύχη να γίνει αυτό το σχολείο όταν έφτασα εγώ στην ηλικία των 12 και έτσι γνωρίστηκα με την παραδοσιακή μουσική, που μέχρι τότε για μένα, εντάξει, ήταν και λίγο βλέπετε και μην αγγίζετε, λίγο κάπως ή μην βλέπετε καθόλου. Ή μην βλέπετε καθόλου. Με την έννοια του ότι η παραδοσιακή μουσική στα αυτιά τα δικά μας, στις δικές μας γενιές, ήταν λίγο μουσιακό είδος. Λίγο βλάχικα, έτσι κι αλλιώς. Λίγο φουστανέλα και ένα πόστερ από πίσω. Ξέρεις, οι εκπομπές που έπεφταν τις Κυριακές το μεσημέρι, που, εντάξει, για ένα παιδί της δικής μας ηλικίας δεν μπορώ να πω ότι με τραβούσε αυτό. Βέβαια στο σχολείο βλέπουμε νέους ανθρώπους να παίζουν όργανα. Μπαίνουμε σε μια άλλη λογική και τότε γίνεται το κλικ. Διότι βλέπεις ότι αυτό είναι πολύ οικείο, το έχεις μέσα σου. Έτσι έχεις μεγαλώσει. Οπότε προφανώς έρχεσαι κοντά. Και με την ευκαιρία των μουσικών σχολείων αυτό ήταν έναρξη για πάρα πολύ κόσμο. Είστε και οι δύο μουσικοί σε μουσικό σχολείο, στο ίδιο μουσικό σχολείο. Ναι. Πώς, πριν πάμε να δούμε και έτσι να δώσουμε και μια γεύση με το πρώτο βίντεο που θα δούμε, πώς αντιμετωπίζουν σήμερα τα παιδιά την παραδοσιακή μουσική, το είδος το οποίο τώρα πια νομίζω ισότιμα με το άλλο είδος που συνηθίζουμε να το λέμε στο σχολείο, ευρωπαϊκή μουσική, που δεν σημαίνει κάτι, δηλαδή υπάρχει και πάρα πολύ ελληνική μουσική στα πλαίσια της ευρωπαϊκής μουσικής, αλλά ναι, τώρα πια δεν υπάρχει, δεν νομίζω, δηλαδή τα παιδιά βλέπουν αυτά τα δύο πράγματα και δεν ξεχωρίζουν το ένα να πούνε ότι αυτό είναι παρακατιανό. Όπως εκείνη την εποχή, τις πρώτες εποχές, ήμασταν οι παρακατιανοί εμείς. Όπως και να το κάνουμε, έτσι μας βλέπαν όλοι. Ήταν λογικό. Αλλά σιγά σιγά, επειδή τα παιδιά πράγματι είδανε νέους ανθρώπους να κρατάνε αυτά τα όργανα και να βλέπουν τη μουσική να παίζεται, να παράγεται, να περνάμε καλά, να κάνουμε αυτό το πράγμα για να περνάμε καλά, αρχίσανε και άλλα παιδιά και θέλω κι εγώ και θέλω κι εγώ και τα λοιπά. Άλλωστε τώρα έχουν γίνει πολλές προσπάθειες, έτσι, και όπως αυτό που κάνει ο Ροζ Ντέιλι στο Χουδέτσι, ένα φεστιβάλ που πλημμυρίζει όλο το χωριό με μουσική, όχι μόνο την παραδοσιακή μουσική της Κρήτης, αλλά την παραδοσιακή μουσική
των λαών. Δηλαδή δεν βρίσκεις τα πάντα, είναι η πληροφόρηση πλέον μεγάλη. Όλοι μας έχουμε πρόσβαση, όλα τα παιδιά έχουν πρόσβαση. Έτσι. Και βλέπεις και πόσο εύκολα δηλαδή βλέπεις, ας πούμε, το Ροζ Ντέιλι, ότι που είναι ένας πυρήνας για όλο τον κόσμο. Βέβαια. Πραγματικά. Βλέπεις ότι τον ανακαλύπτουν πλέον Βέβαια. πανεύκολα. Φυσικά. Τι ωραίο πράγμα. Να γεμίζει ο κόσμος μουσική και κάθε είδος μουσικής και να μπορείς να φτιάχνεις την αισθητική σου μέσα από αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Και να μην παίρνουμε ότι μας σερβίρουν. Και όχι μόνο, και όχι μόνο εκεί, και στο Μέρονα που και στο γίνεται. Μέρονα, βέβαια. Και κάποια χρόνια πολλά. τώρα. Και στην Ικαρία γίνονται άλλα. Και Δηλαδή, Ικαρία, όλο κάτι γίνεται. Και στο Βόλο γίνεται πάλι κάτι αντίστοιχα, ξέρω εγώ. Σεμινάρια δηλαδή παίζουν πάρα πολύ το καλοκαίρι. Ποια είναι τα κριτικά μουσικά όργανα τα οποία παίζετε εσείς? Εμείς στο πρόγραμμα που παρουσιάζουμε τώρα ασχολούμαστε με τον Μπουλγαρί που παίζει ο Κάρολος και είναι ο κριτικός ταμπουράς. Έτσι, σε εσάς φυσικά πολύ γνωστός. Και εγώ παίζω πνευστά. Ασχολούμαι με τα κριτικά πνευστά, με το Θιαμπόλ και όχι μόνο. Δηλαδή χρησιμοποιούμε στο πρόγραμμά μας και άλλα πνευστά όπως το καβάλι. Που δεν προέρχεται από τον κριτικό χώρο, αλλά από Βόρεια, από Μακεδονία, Θράκη και Βουλγαρία. Και στα Βαλκάνια παίζεται αυτό το όργανο. Όπως επίσης μαζί μας θα είναι αύριο και ο Νικόλας ο Κατρετζιδάκης, ένας εξαίρετος μουσικός, περίφημος θιαμπολάτορας και καταπληκτικός φλαουτίστας επίσης. Οπότε συνδυάζουμε αυτό τον ήχο με τα πνευστά και το Μπουλγαρί και παρουσιάζουμε το πρόγραμμά μας που αφορά την κριτική μουσική και φυσικά και καινούριες συνθέσεις εντός εισαγωγικών, δικά μας κομμάτια που αγαπάμε να παίζουμε, τα οποία βασίζονται βέβαια πάντα, κρατάνε την κριτική φόρμα που έχουμε στο μυαλό μας, που μάθαμε, που διδαχθήκαμε και προσθέτοντας... Όλο αυτό που τέλος πάντων παίρνοντας από τα παλιά ακούσματα που έχουμε, διαμορφώνει το φίλτρο, το προσωπικό φίλτρο του καθενός και που ό,τι και αν κάνεις τελικά Βενιζέλο σου καταστρέφει που λέει. Ναι, από εδώ και πας, από εκεί πας, πάλι κριτικό θα βγει, ναι. Κάποτε ας πούμε είχα φτιάξει ένα καρσιλαμά και τον έπαιξα σε μια φίλη και μου λέει αυτό μου θυμίζει ένα κομμάτι, κάτι ανάμεσα σε Θράκη και Κρήτη. Πού τη βρήκαμε την Κρήτη? Ναι, υπήρχε η Κρήτη μέσα σου. Ενώ ο ρυθμός ήταν θρακιώτικος. Έτσι, καμία σχέση. Αλλά κάπου υπήρχε και η Κρήτη μέσα. Στο πρώτο κομμάτι το οποίο θα παρακολουθήσουμε, στο «Ζήσω πεθάνω στη ζωή», είστε οι δυο σας. Ναι. Πείτε μας δύο λόγια για το βίντεο που θα δούμε. Μάλιστα, αυτό είναι ένα βίντεο που... Απόσπασμα είναι. Ένα απόσπασμα από την εκπομπή του Αλάτι της Γης, του Λάμπρου του Λιάβα, που έκανε σε σχέση με το... Ήταν αφιερωμένη στον Ψαρονίκο, στον Νίκο τον Ξυλούρη, και μάλιστα στο έργο του το κριτικό. Δηλαδή, επειδή πάρα πολλά αφιερώματα έχουν παιχτεί για τον Ξυλούρη που αφορούν το έντεχνο τραγούδι, αυτό είχε να κάνει με το έργο του στην Κρήτη, που ήταν πολύ και μεγάλο. Ας πούμε το κομμάτι που θα παίξουμε, που παίζουμε σε αυτό το βίντεο τώρα, το «Ζήσω πεθάνω στη ζωή», είναι μια σύνθεση του Νίκου του Ξυλούρη. Μία από τις πολλές συνθέσεις, γιατί δεν ήταν μία. Και αυτό λίγοι άνθρωποι το ξέρουν, ότι έχει δώσει αρκετά κομμάτια κριτικά που παίζονται μέχρι και σήμερα, όχι μέχρι και σήμερα, συνέχεια, και θα παίζονται. Και θα παίζονται γιατί είναι από τα πολύ αγαπημένα κομμάτια, ας πούμε, στα γλέντια, στα πανηγύρια, και όλη
τα έχουν μέσα στο ρεπερτόριό τους, όλη η μουσική, ας πούμε, της Κρήτης. Ένα από αυτά είναι και το ζήσω που θα είμαι στη ζωή. Ο λόγος που σας ρωτάω για να λέμε δύο λόγια για το βίντεο είναι γιατί καμιά φορά νομίζουμε ότι ξέρουμε, ας πούμε, νομίζουμε ότι κάποια πράγματα εννοούνται. Ναι. Εγώ δεν το ήξερα ότι είναι του Νίκου του Ξυλούρη. Ναι. Οπότε, ξέρεις, αυτά που εννοούνται καμιά φορά είναι καλό να λέγονται και να επαναλαμβάνονται για να μαθαίνουμε και να γνωρίζουμε τελικά περισσότερα πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί... να θυμούνται οι παλιοί και να μαθαίνουν οι καινούργοι. Όχι μόνο αυτό, αλλά και η αλήθεια είναι ότι η δημιουργή των τραγουδιών τις περισσότερες φορές είναι η πιο αδικημένη. Δηλαδή έχει συνθέσει κάποιος ένα κομμάτι, έχει γράψει κάποιος άλλος στίχους, το έχει πει η Ειρήνη και λένε «Α, το τραγούδι της Ειρήνης», ας πούμε. Και αυτό είναι κρίμα, ας πούμε. Είναι καλό, νομίζω, και στα ραδιόφωνα που παρουσιάζονται, ας πούμε, μουσικές και τέτοια, να ακούγονται ποιοι είναι οι συνθέτες και ποιοι είναι οι στιχουργοί, ας πούμε, η δημιουργοί. Λοιπόν, να πάμε να το δούμε. Βέβαια. Πάμε να το δούμε.
Να υποθέσω ότι και η ατμόσφαιρα εκεί, στην εκπομπή, στο αλάτι της γης ήταν πολύ... Είχε πολύ πλάκα. Ήταν πολύ καλή. Πολλοί φίλοι, μουσική, ανταμώσαμε εκεί πέρα και έπαιζε κάθε τόσο στο γύρισμα, ας πούμε, ο κάθε μουσικός και μετά καθόμασταν με τους άλλους. Ναι, ήταν ωραία, ήταν ζεστά, πολύς ο κόσμος. Συγκινητικά. Πολύ συγκινητικά. Γιατί το θέμα ήταν συγκινητικό. Έχουμε και άλλο βίντεο από τη συγκεκριμένη εκπομπή, το οποίο θα δείξουμε στη συνέχεια. Είναι το «Αναντράνησαν τα μάτια μου», από εκεί είναι αυτό? Όχι. Αυτό είναι το επόμενο που θα δούμε. Ποιο είναι από το... Το «Αναντράνησαν τα μάτια μου» είναι από μια συναυλία που κάναμε στην Αθήνα. Αυτό το βιντεάκι. Μας ρωτάς τι άλλο θα δούμε από την ίδια εκπομπή? Από την ίδια εκπομπή ποιο ήταν το... Είναι ο Βαρύς Ρεθεμιώτικος που τραγουδάει η Ειρήνη και τόσο βαρούν τα σίδερα που το λέω εγώ. Το άλλο λοιπόν, το επόμενο που θα δούμε, το «Αναντράνησαν τα μάτια μου», είναι ένα ριζίτικο. Είναι το ένα οποίο ριζίτικο. Γίνεται μετά... Καταλήγει σε σιρτό, ας πούμε. Όπως ήθιστε στα ριζίτικα, η μόνη διαφορά είναι το τραγουδάει η γυναίκα που δεν ήθιστε. Αλλά... εντάξει, τα αγαπώ πολύ τα ριζίτικα και μ' αρέσει να τα τραγουδάω. Αυτό. Εν τω μεταξύ έχει πάρει άδεια από ριζίτες, σφακιανούς, σελινιώτες και... ναι, εντάξει. Τα αγαπώ πολύ, γιατί είναι τραγούδια και εντάξει, στο βαθμό που μπορώ θέλω να τα τραγουδάω. Αυτό. Πάντως, βλέποντας και το βίντεο που θα ακολουθήσει, πραγματικά βγαίνει από την ψυχή σου. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Δεν ξέρω. Ό,τι και να πω θα είναι ένα τίποτα. Αυτά υπάρχουν μέσα μας για κάποιο λόγο. Αν τα αγαπάμε, τα τραγουδάμε. Εγώ έτσι αισθάνομαι το τραγούδι. Η λέξη κλειδί είναι αν τα αγαπάμε. Αυτό. Δηλαδή, νομίζω ότι αυτά τα πράγματα, όσο περισσότερο τα αγαπάς, τόσο πιο καλά... Όχι, θέλεις να τραγουδάς. Λογικό δεν είναι ότι αγαπάς να τραγουδάς. Τώρα, εντάξει, όταν κάτι δεν μου αρέσει, δεν θα το τραγουδήσω. Αυτό μου αρέσει. Αυτό, τίποτα άλλο. Είναι τόσο δυνατή η μουσική από μόνη της που... Τα ριζίτικα είναι, θα λέγαμε ότι είναι ίσως ό,τι πιο παλιό υπάρχει σε μελωδία και ό,τι πιο ελληνικό, θα έλεγα εγώ, στην Κρήτη τουλάχιστον, για να μην πω στην Ελλάδα όλη. Νομίζω ότι, γιατί έχουμε κάνει 400 χρόνια μαζί με τους Τούρκους, έχουμε πάρει πολλά πράγματα από αυτούς, όπως έχουν πάρει πολλά πράγματα και αυτοί από εμάς. Τα ριζίτικα προϋπήρχαν όμως. Και είναι ό,τι πιο παλιό και ό,τι πιο... για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικά, τέλος πάντων. Να μην πω ότι πιο σημαντικό, για μένα είναι πολύ σημαντικά αυτά τα κομμάτια. Πάμε να δούμε το βίντεο που ακολουθεί λοιπόν και να επιστρέψουμε εδώ για να συνεχίσουμε. Άσπρος ο νιός, άσπρος ο νιός, άσπρος ο νιός κι άσπρα φορεί.
σκεφτήκαμε ότι θα ήταν πιο ωραίο να δείξουμε αυτά τα βίντεο από το να έρθετε εδώ με μουσικά όργανα και να τα πούμε με τους προβολείς και αυτά και να παίξετε και αυτό. Με την έννοια ότι η ατμόσφαιρα εδώ, και αυτή είναι η αλήθεια, είναι τελείως διαφορετική από το μυσταγωγικό κλίμα το οποίο δημιουργείται όταν... Σε κάποιο χώρο, πράγματι. Αυτή είναι αλήθεια. Ναι. Και όμως είναι πολύ ζεστή η ατμόσφαιρα. Παρόλα και αυτά, νιώθουμε πάρα πολύ ωραία. Ακριβώς. Ωραία, θα φέρουμε λοιπόν τώρα στο τα όργανα από κάτω. Λοιπόν, πάμε όμως σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Να τα ανεβάσουμε πάνω, αφού προσφέρεστε. Λίγο δεν είναι. Όχι, πλάκα κάνω. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε για να συνεχίσουμε εδώ. Η Ειρήνη Δρέμπεϊ στην παρέα μας, ο Κάρολος ο Κουκλάκης, και αύριο το απόγευμα Αντάμα μαζί με τον Νίκο τον Κατριτζιδάκη θα βρίσκονται στο Τζίτζικα στους Αρμένους από Κορώνου, γιατί θα μας χαρίσουν μουσικές της νεότερης κριτικές μουσικές. Πώς το είπα έτσι? Μουσικές της νεότερης... Το βρούμε σιγά σιγά. Κριτικής μουσικής. Από το χώρο της νεότερης κριτικής μουσικής, τέλος πάντων. Και της παλιότερης. Και της παλιότερης. Το νεότερο είναι η εξέλιξη. Παίζουμε παλιούς σκοπούς αγαπημένους. Ό,τι αγαπάμε, ό,τι είναι η Κρήτη, ό,τι αγαπάει όλος ο κόσμος, νομίζω. Θα περάσουμε να δούμε άλλο ένα βίντεο από την εκπομπή «Το αλάτι της γης» που σας προσκάλεσαν. Ναι. Το «Μάνα σαν έρθουν φίλοι μου» ήταν η εκπομπή, αφιέρωμα στον Νίκο Ξυλούρη. Και το κομμάτι που ακολουθεί είναι ο βαρύς ρεθεμιώτικος ή αλλιώς δακρύζω με παράπονο, που το παίξαμε γιατί ήταν ένα από τα κομμάτια που το είχε τραγουδήσει και δισκογραφήσει ο Ψαρονίκος. Και θα έλεγαμε για αυτό το κομμάτι ότι συγκαταλέγεται στα τα μπαχανιώτικα τραγούδια της Κρήτης, ή αλλιώς σκοπούς, τα λέμε και σκοπούς, δηλαδή βαρύς ρεθεμιώτικος σκοπός, κάπως έτσι. Πάμε να το δούμε, για να δούμε μετά και ένα μικρό απόσπασμα από ένα κεραμιανό κομμάτι. Ό,τι θέλετε. Πάμε να δούμε αυτό σε πρώτη φάση όμως. Ο Νίκος Ξυλούρης έγραψε το 1975. Δούλεψα με μεγάλους και τρανούς συνθέτες. Είπα τραγούδια με πολλόλογιους σκοπούς και δεν λέω, έμαθα πολλά. Όμως δεν λησμόνισα ποτέ τα τραγούδια της Κρήτης και τις μαντινάδες που άκουγα σαν ήμουνα βοσκός στα νόγια. Έκατσα το λοιπό και δούλεψα ξανά πάνω σε αυτούς τους παλιούς σκοπούς που με αγγυλώνανε. Ένας φίλος μου που μ' άκουσε όταν έγραφα στο στούντιο μου είπε: «Αυτός ο σκοπός είναι βυζαντινός, θυμίζει Μεγάλη Παρασκευή». «Όχι», του κάνω, «είναι παλιός κριτικός σκοπός. Τον επρωτόπαιξε ένας λιράρης για τη γυναίκα του που τη σφάξανε οι Τούρκοι. Και μια θιά μου που έχασε το γιο της στην Αλβανία, αυτό το σκοπό έλεγε. Εγώ γράμματα δεν ξέρω για να τα γράψω πιο καλά. Αυτό που θέλω να πω, εγώ το λέω με το τραγούδι».
γιατί είναι όλα μάταια, γιατί είναι Επειδή ο χρόνος, ο τηλεοπτικός, όπως ξέρετε, περνάει πάρα πολύ γρήγορα, γι' αυτό είπαμε να συζητήσουμε και λίγο πάνω στο βίντεο. Γιατί θα ακολουθήσει και άλλο βίντεο, το «Όσο βαρούν τα σίδερα», το οποίο είναι όχι από αυτήν την εκπομπή, είναι από... Από την ίδια εκπομπή. Από την ίδια εκπομπή. Ναι. Εδώ βλέπουμε κάποια πλάνα. Ναι, αυτό είναι από μια μουσική σκηνή στην Αθήνα, τον Πυρήνα, που παίζουμε με τον αγαπημένο μας Βασίλη Τζορτζίνη, παίζει κοντραμπάσο, και το Μανούσο τον Κλαπάκη, το γιο του Μιχάλη του Κλαπάκη, επίσης μεγάλου μουσικού στα Κρουστά. Είμαστε 4 σε αυτή την παρέα. Ναι. Γενικώς είναι ένα σχήμα που ανταμώνει με πολλούς αγαπημένους φίλους. Ναι. Όλοι καλοί χωράνε. Όλοι καλοί χωράνε. Είναι χαρά μας, ούτως ή άλλως, να βρισκόμαστε και να ανταμώνουμε. Αυτό είναι κάτι το οποίο περνάει μέσα από τη μουσική, αλλά είναι και κάτι το οποίο είναι μέρος της καθημερινότητας, το αντάμωμα, βέβαια. Η συνάντηση. Ναι. Βέβαια. Και η μουσική είναι ένας καλός λόγος. Δεν το συζητώ. Για να ανταμώνουμε. Βέβαια. Με χαρά. Η μουσική είναι ένας καλός λόγος γενικώς. Για οτιδήποτε. Ναι. Λοιπόν, να περάσουμε να δούμε το άλλο. Το «Όσο βαρούν τα σίδερα». Αν μπορείτε να μας το ετοιμάσετε για να το δούμε. Το «Όσο βαρούν τα σίδερα» θα έλεγα ότι είναι ένα πάρα πολύ γνωστό κομμάτι. Αντίθετα, και έχει πρωτοπαιχτεί με Μπουλγαρί. Η πρώτη ηχογράφηση είναι το 1936 από το Στέλιο το Φουσταλιέρη. Εδώ θα ήθελα να πω ότι ο Λάμπρος ο Λιάβας και ο Νίκος ο Διονυσόπουλος ήταν οι άνθρωποι που τον βγάλαν σε εκπομπή γύρω στο 1984 το Φουσταλιέρη, και τότε τον γνώρισα εγώ τουλάχιστον. Όντας Αθηναίος. Όντας Αθηναίος και σε ένα φίλο οργανοποιό του ζήτησα να φτιάξει ένα όργανο, γιατί έπαθα την πλάκα μου πραγματικά, δηλαδή το ερωτεύτηκα με τη μία, ήταν κεραυνοβόλος ο έρωτας. Αυτό το όργανο λοιπόν, το Μπουλγαρί, είναι ένα όργανο που σχεδόν εξαφανίστηκε εκείνη την εποχή. Ο μόνος άνθρωπος από τους παλιούς που ηχογράφησε με Μπουλγαρί ήταν ο Στέλιος ο Φουσταλιέρης. Και πάλι καλά που ήταν και αυτός. Ενώ λοιπόν κομμάτια που ηχογράφησε με τον Μπουλγαρί ο Φουσταλιέρης, όπως το «Όσο βαρούν τα σίδερα», το «Σαν είχες άλλο στην καρδιά», το «Μερακλίδικο πουλί» και αρκετά άλλα, να μην τα πούμε τώρα, είναι σε όλη την Κρήτη γνωστά και αγαπημένα τραγούδια. Και τραγούδια όπως το «Όσο βαρούν τα σίδερα» και το «Σαν είχες άλλο στην καρδιά» θα έλεγα πανελλαδικά. Πανελλαδικά. Όσο κόσμος τα ξέρει. Το Μπουλγαρί, που ήταν το όργανο που τα πρωτόπαιξε αυτά τα κομμάτια, είναι στους περισσότερους άγνωστο ακόμα. Τώρα όμως γίνεται και αυτό γνωστό. Ναι, ευτυχώς αυτή τη στιγμή υπάρχουν εξαιρετικοί μουσικοί που παίζουν, που έχουν ασχοληθεί με αυτό το όργανο, και αυτό είναι μεγάλη χαρά για μένα τουλάχιστον. Και ιδίως για εσάς που ζείτε και στην Αθήνα. Έτσι είναι. Ναι, και ιδίως. Πάμε να δούμε λοιπόν και ένα πολύ γρήγορο, ένα κομμάτι από εκεί, γιατί πέρασε ο χρόνος και δεν το καταλάβαμε. Πάμε να το δούμε και επιστρέφουμε. Έτσι περνάει ο χρόνος.
Λοιπόν, ναι. Είναι λοιπόν ένα απόσπασμα από το αλάτι της γης, που πραγματικά αυτό που λέγαμε και νωρίτερα, ότι ο άνθρωπος έχει γνώση. Και όλη τη γνώση την έχει διοχετεύσει σε μια εκπομπή η οποία τελικά έχει αφήσει στίγμα και θα μείνει κιόλας. Και όχι μόνο. Ο Λάμπρος Φωλιάδας έχει κάνει πολύ σπουδαία δουλειά. Δεν το συζητάμε. Και τον ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Έχουμε λοιπόν ακόμα την αυριανή εδώ στα Χανιά και φεύγετε μετά. Μετά θα πάμε προς τα Ηρακλειώτικα, στα μέρη μου, στις μαμάς μου το χωριό. Είμαι από τη Μεσαρά. Από τη Μεσαρά. Από τους Στόλους. Στόλη Μονοφατσίου το χωριό μου. Και θα πάμε προς τα εκεί. Θα παίξετε κιόλας εκεί? Θα παίξουμε λίγο στο Ρέθυμνο, θα κάνουμε μια βραδιά και εντάξει, είναι λίγο το διάστημα, δηλαδή μια εβδομάδα. Πολύ πιθανό να κάνουμε και κάποια παίξια τώρα ακόμα. Μπορεί. Είναι πράγματα που κάθονται. Ναι. Δεν τα οργανώνουμε κιόλας, είμαστε πιο χαλαροί στις διακοπές. Πάντως σε παρέες και σε τέτοια θα λυσάξουμε. Όσο μας μένει ακόμα χρόνο. Και το κεραμιανό. Ναι, αυτό είναι από τις Βρυξέλλες. Από ένα ταξίδι που κάναμε στις Βρυξέλλες και παίξαμε σαν πολύ όμορφο το Μάρτιο. Την Άνοιξη. Κάρολε, είσαι από τα Κεραμιά, είσαι από τη Μαλάξα? Ναι, είμαι από τα Κεραμιά, από τη Μαλάξα, την οποία λατρεύω και... Κοντοχωριανοί. Ναι. Κοντοχωριανοί, είμαστε κοντοχωριανοί, πράγματι. Και αυτό το κομμάτι, πριν κλείσουμε, να πούμε δύο λόγια. Λέγεται Κεραμιανός. Είναι Κεραμιανός Συρτός, ναι. Αλλά στην προκειμένη περίπτωση, εδώ πέρα τα λόγια, έχουμε χρησιμοποιήσει λόγια ενός νέου παιδιού, του Γιάννη του Ξιδιανού. Είναι ναύτης τώρα εδώ στο ναύσταθμο της Σούδας. Και είναι από την Ιερά Πέτρα. Και να πούμε τα λόγια, Ειρήνη, γιατί δεν θα το παίξει όλο το κομμάτι. Έχει γράψει δύο πολύ όμορφες ματινάδες, τις οποίες βάλαμε πάνω σε αυτό το κομμάτι. Μεγάλο μου παράπονο, βγες όξο να σε δούνε, να παρηγορηθούν αυτοί που λένε πως πονούνε, έχει πει ο Γιάννης. Και η δεύτερη μαντινάδα, καρδιά μου, το παράπονο δεν θέλω να σε πιάνει. Μα όσοι καημοί κι αν σε βρουν, ο τόπος σου τσιβάνει. Ένα νέο παιδί, κοντά σε πολλά άλλα επίσης νέα παιδιά που γράφουν ένα εξαιρετικό στίχο. Και είμαστε πολύ περήφανοι γι' αυτό. Εγώ χαίρομαι που ήρθατε, που είστε εδώ. Χαρά μας και τιμή μας. Να είσαι καλά. Και θα χαρώ να τα ξαναπούμε αύριο το βράδυ στις 9 στο Τζίτζικα στους Αρμένους από Κορώνου. Γίνεται ένα ντάμωμα, ένα από τα νταμώματά σας. Και σας περιμένουμε να περάσουμε όμορφα. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ που ήρθατε και θα ξανανταμώσουμε.